Απόλλωνα, Θεέ του ήλιου και της ιδέας του φωτός, έστειλες τις ακτίνες σου και άναψες την ιερή δάδα για τις φιλόξενες πόλεις Μιλάνο και Κορτίνα, και εσύ, Δία, χάρισε ειρήνη σ' όλους τους λαούς της γης και στεφάνωσε τους νικητές του ιερού αγώνα. Και τώρα η Πρωθιέρεια Μέριμνα θα παραδώσει την Ολυμπιακή φλόγα στον πρώτο λαμπαδιδρό, χάλκινο Ολυμπιονίκη, στην Κοπηλασία στο Παρίσι, 2024, Πέτρο Γκαϊτατζή. Now the High Priest Μέριμνα will hand the Olympic flame to the first torchbearer, bronze medalist rowing at the Paris 2024 Olympic Games, Petros Γκαϊτατζής. Τίνελα, ω Καλλίνικε, τίνελα. Σύμφωνα με την επιθυμία. Το μνημείο βρίσκεται στη Διεθνή Ολυμπιακή Ακαδημία, στην πλατιά του χρόνου του λόγου. The first torchbearer proceeds towards the Pierre de Coubertin monument. It was Coubertin's last wish that his heart is resting in Olympia. This memorial is located within the International Olympic Academy.